Σας καλωσορίζω αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξω κομπόστο από βερίκοκκα. Χρυσόμηλο όπως τα λέμε εμείς εδώ στην Κύπρο. Είναι μια απλή συνταγή. Έχω μαρμελάδα με χρυσόμηλο βερίκοκο. Έχουμε το γλυκό Μιχάλη, πολλά ωραίο. Και τώρα θα κάνω και το κομπόστο. Είναι πολλά απλό, πάρα πολλά απλό. Πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Εδώ έχω ένα βαζάκι χωρητικότητας 600 ml και εχώρεσαι εδώ 7 ολόκληρα χωρίς το κουκούτσι βερίκοκκα. Το κάθε βερίκοκο, Μιχάλη, χωρίς το κουκούτσι ήταν περίπου 60 γραμμάρια. Δηλαδή έχουμε 420 γραμμάρια βερίκοκκα χωρίς κουκούτσι. Χωρίς κουκούτσι. Εντάξει, αν είναι πιο μικρά να χωρίσει παραπάνω. Θα χρησιμοποιήσω 3 κουταλιές ζάχαρη, 60 γραμμάρια και το νεράκι μου. Φίλες και φίλοι μου, ήδη έχω έτοιμο. Δεν τι ωραίο, Μιχάλη. Δεν τι ωραίο. Ναι, στεκάμενο, γυαλίζει. Ωραίο, είναι φανταστικό, φίλες μου. Α, να βγάλουμε και καμιά φωτογραφία. Ναι, δεν τι ωραίο. Απίθανο. Εσύ προτιμάς το φρούτο, το κομπόστο να είναι σφιχτό, να είναι στεκάμενο. Ναι, να είναι ωραίο. Θέλει να λιώνει. Όχι, μα έτσι πρέπει να είναι. Αν το πράσουν λίγο παραπάνω θα γίνει πιο μαλακό. Ναι, αλλά δεν χρειάζεται. Το πρέπει να είναι ζωντανό. Ωραία. Οπότε τα φρούτα μας, φίλες μου, πρέπει να μην είναι βαρύψημένα. Να είναι όρημα, αλλά να είναι έτσι. Να μην είναι βαρύψημένα. Για να το δω. Βλέπεις το? Ναι. Όριμο, αλλά όχι βαρυψημένο, να είναι σφιχτό. Έλα δοκίμασε και σε ένα κομματάκι. Κάνε να δω. Α, είναι ό,τι πρέπει. Είναι ό,τι πρέπει. Ναι, μαλακών όσο πρέπει. Όσο πρέπει. Και η γλύκα του ελαφριά, κομπόστο. Μεγάλη μου, μα είναι κομπόστο. Δεν πρέπει να είναι πολύ γλυκό. Όχι, είναι απολαυστή. Δροσερό, ήταν του ψυγείου. Ξέρεις το στο ψυγείο, να. Παγωμένο είναι το κάτι άλλο. Ναι. Και το ζουμάκι του. Μάλιστα. Λοιπόν, θα μας σιρόπι δείξεις... Στα κομπόστα είναι αραιό, δεν είναι πυκνό σιρόπι. Ναι. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Έκοψες τα 7 χρυσόμηλα, φέρεσες τα κουκούτσια. Αν έχει κάτι που νομίζουμε ότι δεν το θέλω μέσα, αυτόν εδώ λίγο. Α, εδώ ήταν το κοτσανάκι. Ήταν το κοτσανάκι, φεύγουμε το για να είναι καθαρό. Και προτιμάς να τα κάτσεις μες στο Ναι. βάζο Με τη σάρκα θα με τα το κομμένο από κάτω. Ναι, έτσι να μπει, Όπως τα βλέπουμε. όπως τα βλέπω εδώ. Λοιπόν, έβαλες τώρα 7 χρυσόμηλα, 14 δηλαδή έτσι, Μιχάλη μου. κομμάτια, 14 μισά. 14 μισά. Ωραία. Και θα προσθέσεις τώρα τις 3 κουταλιές ζάχαρη. Ναι, θα μπουν οι 3 ως συνήθως Βάζεις μια κουταλιά των 20 γραμμαρίων για κάθε 200 ml χωρητικότητας του βάζου. του βάζου. Δηλαδή αν το βάζο μας ήταν 1 λίτρο θα έβαζες 5 κουταλιές. 5, ναι, 5. 5 κουταλιές Ναι. ζάχαρη. 100 γραμμάρια. 100 γραμμάρια. Εδώ μπήκαινε στο βάζο μου, φίλες μου. Τώρα θα προσθέσεις το νερό. Τώρα θα προσθέσω, έχω 500 ml. Αλλά δεν θα μπει όλο. Θα μπει όλο. Θα το φέρω. Έναν εκατοστόμετρο κάτω από το πόμα Ναι, θα το φέρω μέχρι εκεί. μέχρι εδώ. Δεν το παίρνω μέχρι πάνω. Εντάξει. Αφήνω τα έτσι. Δηλαδή, εμένα πήρε μου 200 ml μόνο. ml. Το κλείνω, φίλες μου. Θα το κλείσεις καλά. Καλά, ναι, ναι. Για τα κομπόστα. Για τα κομπόστα μου χρησιμοποιώ καινούρια. Και μετά το βάζο μπορεί να το χρησιμοποιήσεις για άλλη Όπως δουλειά. θέλεις αλλού. Ναι, ακριβώς. Και πρέπει και τα κόμματα να είναι καινούρια για να πηδώνουν καλά. Κάτι άλλο, Μιχάλη μου, προσπαθώ να κάνω μικρές ποσότητες. Όταν το ανοίξεις στο δοχείο να καταναλωθεί Μέσα αμέσως σε ή ένα-δύο τουλάχιστον σε 1-2 μέρες να καταναλωθεί. Ακριβώς. Όταν ανοίξει, αν δεν καταναλωθεί όλο, το υπόλοιπο πάει στο ψυγείο. Ψυγείο, ναι. Μάλιστα. Ενώ όταν αποστηρωθεί και μετά μπορεί να αποθηκευτεί. Σε δροσερό και σκοτεινό μέρος. Αν, φίλες μου, δεν έχετε μέρος που να είναι δροσερό και σκοτεινό, η λύση είναι το ψυγείο. Και μπορεί να διατηρηθεί Για πολύ καιρό. ναι, όταν σφραγιστεί καλά, μπορεί πάνω από 1 χρόνο να έχετε το κομπόστο σας. Εδώ έχω την κατσαρόλα μου, φίλες μου.
Έβαλα νερό και έβαλα και ένα μπανάκι. Έβαλες περίπου 2-3 δάχτυλα νερό. Νερό. Δεν το γεμίζω μέχρι πάνω. Εν τω μεταξύ μπορούμε να βάλουμε και άλλα βάζα. Ναι, Όσα κατσαρόλα. χωράει η κατσαρόλα, απλώς εγώ λόγω του βίντεο να χρησιμοποιήσω Ένα βαζάκι. Θα βάλω τη φωτιά μου στο δυνατό. μέχρι να βράσει, Μέχρι να βράσει. να αρχίσει να ατμίζει το νερό. Μπράβο, και κλείω τη. Θα την έχω κλειστή. Όταν βράσει το νερό και αρχίσει να ατμίζει, θα χαμηλώσεις την ένταση της φλόγας, φαντάζομαι. Ναι, θα παρακολουθώ. Μόλις αρχίσει και γοχλάζει, από το δυνατόν θα το πάρω στο μέτριο προς χαμηλό. Αρκεί να ατμίζει το νερό. Ναι. Να Μέχρι- περιβάλλει το δοχείο μας, το βάζο μας να περιβάλλεται από ατμό. Ναι. Έτσι, όταν το βάζο μας περιβάλλεται από ατμό, ο οποίος ατμός είναι στους 100 βαθμούς Κελσίου, να το για διατηρήσω. 15 λεπτά θα αποστηρωθεί. Ναι, ναι. Και το βάζο και το περιεχόμενο του. Ακριβώς. Και θα γυρίσω το κομποστό μας. Ναι. Εγώ 15 λεπτά το έχω μετρημένο, το αφήνω, όχι παραπάνω. Άρα τώρα θα περιμένουμε, Τώρα θα να περιμένουμε. αρχίσει να ατμίζει το νερό μας. Ναι. Και θα μετρήσουμε 15 λεπτά, θα το σβήσουμε Και και θα θα δούμε τη δείτε πώς συνέχεια. θα συνεχίσω. Έχει αρχίσει να ατμίζει το νερό μας. Εδώ φίλες μου, Ναι, χαμηλώνουμε τη φλόγα και αρχίζει ο χρόνος να μετρά για 15 λεπτά. ναι. Ωραία, Από από τώρα. τώρα σε 15 λεπτά Πήρα το στο 3. θα έρθουμε να σβήσουμε τη φλόγα. Χαμηλώνομαι, 4-3, εξαρτάται. Απλώς μέχρι να ατμίζει, δεν χρειάζεται πιο ψηλή φλόγα, δεν εξυπηρετά τίποτε. Αρκεί το νερό μας να ατμίζει. Το είχε και σταμάτησε. Σε κουραστεί και πάλι. Όλο σε πήγαινε στο βυζί. Μπορεί να και ο δεύτερο, να δούμε. Όχι, έχεις άλλα. Όχι. Γιατί? Πάει στο βυζίνιο, δεν ψάχνει ο βυζίνιο πρώτος. Ευκεί. Ευκήκε. Το δεύτερο. Το πρώτο είναι το δύσκολο. Δεν που το καθαρίζει, που το... Που το στόμα, που τα μούτρα να αναπνεύσει. Θέλει την ώρα αντί να το σάσει τούτο. Έδωσε της το χρόνο να καθαρίσει το πρώτο. Κατάλαβες. Μαγιά μου, ρε η φύση, α. Και ύστερα να βγει το άλλο. Δεν που το τη... Δεν που το λάβω Βλένα το πράγμα. όχι, μέσα σακούλι, δεν είναι βλένα, σακούλι. Μέσα στο σακούλι του, το σπάζει το. Ναι, το σπάζει το, δε. Το φτιάνει, να το γλύψει και να φάει και το μπιλωρό. Σακούλι, είναι το. Πώς είναι τα μωρά μέσα. Ήταν που κάτω, ρε. Και πώς μαθαίνονται τα πράγματα. Ποιος είναι τα... Κανένας. Α? Κανένας. Η φύση, το αισθητό. Δηλαδή εμείς οι άνθρωποι είμαστε πιο αδυνατοί που τούτα. Γίναμε πιο αδύνατοι. Γίναμε. Α? Εμείς πού να γεννήσουμε μόνοι μας. Γεννούσαν κάποτε. Δεν και ζήκα βοήθεια, ρε. Δεν μείνει μόνη της κάτω. Είπες του να φρόνιμο να μην πειράξει τα κατούκια. Είπα το, ξέρω εγώ. Γιατί δεν την μαθαίνει, αλλά ξέρω. Όχι να πάει να τα πειράξει. Δεν ξέρω. Πάντως μόλις ήρθε πριν να γεννήσει, φίλησαν τη. Δεν ξέρω. Δύο αδέσποτοι γάτοι. Ένας αρσενικός και ένας θηλυκός. Μας έχουν επισκεφθεί πριν 2-3 ημέρες. Ναι. Πρέπει να ήταν από σπίτι όμως. Η θηλυκιά σήμερα γέννησε, μας γέννησε και μας έκαμε 4 μικρά γατάκια. Δεν την επήραξε πάντως. Εφίλησε την πριν να... Γερνήσει. Έχουν περάσει τα 15 λεπτά, σβήνουμε τη φλόγα. Σβήνω φίλες μου, συσκευάζω. Ναι. Είναι ζεστό ασφαλώς τώρα. Προσέχουμε πως το παίρνουμε. Παίρνω.
Το κλείνω. Το σφίγγεις ακόμα λίγο. Παρόλο που είναι κλειστό. Διότι με την αύξηση της θερμότητας διαστέλλεται το καπάκι που είναι μεταλλικό. Και το Να αποδογυρίζεις έτσι. Ναι. Σε αφήνεις το Αφήνω σκεπασμένο. το Κρυώσει λίγο. να κρυώσει, όχι, μέχρι να κρυώσει αφήνω με το φίλες μου με μια μπετσέτα καλυμμένο. Φίλες μου έχει παστεριωθεί στους 100 βαθμούς που ήταν στον ατμό για 15 λεπτά. Το βάζουμε ανάποδα το καπάκι για να σφραγίσει καλά και θα το αφήσουμε μέχρι να κρυώσει. Όταν κρυώσει θα το μεταφέρουμε στο ψυγείο μας. Αν όμως δεν έχουμε αρκετό χώρο μέσα στο ψυγείο, με ένα ντουλάπι κάπου σκοτεινά και δροσερά, μπορούμε να το βάλουμε και πάλι θα διατηρηθεί. Για ένα χρόνο. Και περισσότερο, Μιχάλη μου, διατηρείται. Η κουμέρα μου άνοιξε κομπόστο που το είχε στο ψυγείο 2 χρόνια και ήταν τέλειο και τραγανό, ωραίο. Μας είπαν ότι είναι του 2019 Ναι. και τώρα έχουμε 2022. 3 χρόνια. Και ήταν τέλειο όπως το βλέπετε τούτο εδώ. Επομένως, φίλες μου, διατηρείτε, μην το φοβηθείτε, ή στο ψυγείο νικά, αλλά όταν ανοίξει πρέπει να φοβωθεί. Όταν ανοίξει μπορεί να μείνει για 2-3 μέρες μόνο μέσα στο ψυγείο. Στο ψυγείο. Δεν διατηρείται. Περισσότερο. Ναι, δεν Μάλιστα. διατηρείται. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες, πανεύκολα, φτιάξτε κομπόστα, ό,τι φρούτα έχετε. Αξιοποιήστε τα, πολλά φρούτα μπορούν να γίνουν συγκομπόστο, φίλες μου. Είναι, Μιχάλη, γλυκά που θα τα χρησιμοποιήσουμε και το χειμώνα.